Το στρες αποτελεί αναπόσπαστο μέρος της καθημερινότητάς μας. Και βέβαια, το στρες είναι μέρος της ζωής μας, ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια. Και όχι μόνο είναι μέρος της ζωής μας, έχουν αυξηθεί και οι πηγές του άγχους πλέον. Είναι το οικονομικό άγχος, είναι οι ανθρώπινες σχέσεις, είναι το άγχος στη δουλειά, η απόδοση. Υπάρχουν άγχοι που έχουν να κάνουν με τον εαυτό μας, που θέλουμε να αποδώσουμε, που θέλουμε να νιώσουμε ευτυχισμένοι. Και υπάρχουν και άγχοι που είναι από πηγές εξωτερικών παραγόντων. Γεγονότα που θα συμβούν, οικονομικές δυσκολίες. Άρα το άγχος όχι μόνο είναι μέρος της ζωής μας, αλλά πολλές φορές είναι και ανεξέλεγκτο. Πότε ορίζεται ως παθολογική κατάσταση? Παθολογική κατάσταση δεν είναι το καθημερινό, όπως είπαμε πριν, άγχος. Είναι όταν πια το άτομο δεν μπορεί να ελέγξει αυτές τις πηγές της καθημερινότητας και αρχίζει και τα βγάζει σε άλλες παθήσεις. Δηλαδή, κρίσεις πανικού, ψυχαναγκασμοί, φοβίες. Εκεί ουσιαστικά το άτομο κάνει μεταφορά του άγχους της καθημερινότητας σε μια παθολογία. Και εκεί πια έχουμε άλλες καταστάσεις που βέβαια το άτομο δυσλειτουργεί και δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα στην εργασία του, στις σχέσεις του, στην οικογένειά του. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Να το χωρίσουμε στις 2 κατηγορίες, όπως πολύ σωστά το είπατε. Το καθημερινό άγχος που πλέον μας αφορά όλους, γιατί αλλάξαν τα γεγονότα και είμαστε πολύ ευάλωτοι, έχει κάποιες απλές συμβουλές και τεχνικές που μπορεί να μάθει κανείς, είτε από ένα ψυχολόγο, είτε αν έχει τις δεξιότητες μόνος του να τις εφαρμόσει. Πολύ σημαντικό λοιπόν είναι η διαχείριση άγχους, το stress management που λέμε. Σημαντικό είναι το time management, να οργανώνουμε καλά το χρόνο μας αυτά που έχουμε να κάνουμε. Το task management, να οργανώνουμε τις υποχρεώσεις μας και τις εκκρεμότητές μας με σωστό τρόπο. Η στοχοποίηση είναι πολύ σημαντική, πώς βάζουμε στόχους, πώς οργανωνόμαστε, και δεξιότητες όπως η προσαρμοστικότητα, το να ελέγχουμε τα συναισθήματά μας, το θυμό. Όλα αυτά, εάν τα συνδυάσουμε, μπορούμε να ελέγξουμε το άγχος της καθημερινότητας. Και βέβαια, η επικοινωνία. Είναι πολύ σημαντικό να μην καταπίνουμε το άγχος, να το μοιραζόμαστε, είτε με ένα ειδικό να μιλάμε γι' αυτό, είτε με τις παρέες μας, να υπάρχει κοινωνικότητα και μια ισορροπία σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Τώρα, το κομμάτι το παθολογικό, όταν πια το στρες είναι για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, όταν αρχίσει ο άνθρωπος και βλέπει κάποια συμπτωματολογία, χάνει τον ύπνο του, επηρεάζεται η διατροφή του, παίρνει βάρος ή χάνει απότομα βάρος, έχει θυμό, ξεσπάσματα σε αγαπημένα άτομα, είναι υπερβολικός, τότε έχουμε άλλες καταστάσεις. Ή όταν έχουμε πονοκεφάλους, έντονους, μια άλλη σωματοποίηση, το στομάχι μας. Όλα αυτά είναι καμπανάκια, να το πω έτσι απλά, του οργανισμού, ότι το στρες ή δεν το αντέχει πια το σώμα μας, ή ότι έχει κρατήσει πολύ και πρέπει να ρωτήσουμε έναν ειδικό, να βγάλει μια διάγνωση, να μας πει σε ποια κατηγορία αγχώδους διαταραχής είμαστε, και εκεί πια έχουμε ειδικές θεραπείες που κρατάνε τουλάχιστον 1 τρίμηνο και με καθοδήγηση μπορεί το άτομο να λύσει τα προβλήματά του, είτε είναι κρίση πανικού, είτε είναι φοβίες.